Ρε φίλε, ρε, Τζόσεφ, ρε Τζόσεφ. Να μπορεί αντρικό. Πάρ' την μάπα, πάρ' την μπάλα να δούμε, πάρ' την μπάλα. Την μπάλα. Α, οκ. Μα είναι παλιός παίχτης αυτός. Τι κάνεις την μπάλα. Παίχτης ρε βλάκα, απλά βάρ' το. Τι πεις ρε πούστη. Το τι πεις. Ρε βλάκα βάρ' την μάπα, sorry, πρέπει να πω μάπα δηλαδή. Ρε Εγγλέζο, ρε Τζόζεφ. Όχι τον την μπάλα από την Juventus, δεν το πω στο Ισπανό ρε μάλακα. Είσαι άλλη φορά κατάλαβα, please. Καταλάβεις άλλη φορά. Εντάξει, ρε Ανδρέα. Εντάξει, ευχαριστώ που μου φωνάζει, θα ξαναβρω τίποτε να δεις την υπόψη γιατί η Real Madrid να παίξει με την Barcelona και θα διαλύσει. Να με πιάει τώρα. Σκάσει. Τζόζεφ, εντός να μπω στον πούτσον κάμνης. Παναγία μου. Κάμνης ρε μαλάκα. Βάλε γκολ ο Ρονάλτο ρε. Βάλε δυο γκολ. Δεν νομίζω ότι έπαιζα... Τι έπαιζα, ξέρω εγώ. Δεν νομίζεις το σπαστικό το πράγμα συνεχεία. Γιατί δεν την παίζω εγώ όπως εσένα. Κύπρε. Πάρ' μου το ράις ρε. Πάρ' μου ράις να φάω. Please. Σίγουρος ότι δεν θα θέλεις να ξανά να δεις ράις στη ζωή σου, ναι. Δεν νομίζω. Ποιο ναι ρε, πάρ' μου ράις να φάω ρε. Joseph, βάλες μου τον Declan Rice. Μάρακα, ένα πεθάνω από την πείνα. Joseph, θα σου πω ρε. Βάλε λίγα κολαράκια να δούμε. Κολαράκια. Είναι ωραία τα κολαράκια να δούμε λίγο. Πας στον καναπέ να κάτσουμε λίγο να δούμε. Καμιάς, ναι, Έχουμε λίγα κολαράκια καμιάζει ενέργικας ρε. Άντε. Έναν τρίκο εσύ για τα κολαράκια της γυναίκας ρε. Τα κολαράκια της γυναίκας ρε. Περιπέζεις με. Δεν έχει πιο χειρότερα γκολ. Να μετακομίσω να φύγω πως να ρε μαλακά, εν κάμνεις για ελληνικά εσύ. Είναι αφού είσαι Εγγλέζος να μου να σου πω. Να βάλω γαμώτο, να βάλω. Πού είναι η πόρτα να φύγω. Αμέ, φέρ' μου η βαλίτσα μου. Φέρ' μου την τώρα.